το μαγικό τεχνητό λοιπόν και η κασετίνα μου. Μαγικό τεχνητό. Καλά, αυτή η νοοτροπία, αυτή η αντίληψη, αυτή η ερώτηση πότε θα σταματήσει να υπάρχει πια? Όσοι λοιπόν ρωτάτε ποιο είναι το μαγικό τεχνητό, απλά δεν κάνετε spinning ρε παιδί μου. Κάνετε συρτή. Κάνετε κάτι άλλο. Λοιπόν, ρωτάνε πολλοί φίλοι ποια είναι η κασετίνα μου, να τους δείξω την κασετίνα μου, ποια τεχνητά χρησιμοποιώ. Η οποία κασετίνα στην πραγματικότητα είναι μονίμως ατιμέλητη, χωρίς καμία περιποίηση. Όλα μου τα τεχνητά ούτε ξέρω σε ποια θέση είναι, αν οι αλλαγές τους είναι εντάξει, αν χρειάζεται αλλαγή, πάντα της τελευταίας στιγμής, πάντα τα ανακαλύπτω στο ψάρεμα και πάντα κάθομαι και βρίζω γιατί δεν τα έφτιαξα σπίτι, γιατί δεν προνόησα, γιατί έχασα το ψάρι και ούτω καθεξής και όλα αυτά που συμβαίνουν σε όποιον έτσι δεν κάνει σωστή προετοιμασία. Γιατί να θυμάστε, η προετοιμασία είναι το παν στο ψάρεμα, γλιτώνεις πολύ χρόνο. Απλά σας δείχνω κι εγώ μια από τις αλήθειες και την πραγματικότητα που συμβαίνει στο ψάρεμα το δικό μου, που θα το βελτιώσω κάποια στιγμή γι' αυτό. Επί τη ευκαιρία θα δείτε λοιπόν και ποια είναι τα βασικότερα έτσι τεχνητά που δουλεύω στα ψαρέματα που κάνω ως επιτοπλίστων, στις βασικές μορφές spinning, οι οποίες είναι κυρίως light, medium και heavy, και ποιους κωδικούς, έτσι, ποια χρώματα, ποια δουλεύω περισσότερο, τα οποία δεν είναι απαραίτητο ότι θα δουλέψουν και σε εσάς. Σίγουρα όμως είναι κάποια από αυτά τα οποία θα σας δώσουν κίνητρο, ιδέα. Καλά, εννοείται ότι πως θα πάρετε ψάρια και με αυτά που θα δείτε από εδώ πέρα. Απλά ας πούμε ότι είναι μια αρχή από αυτά που βλέπω, από αυτά που χρησιμοποιώ στα βίντεο μου και από αυτά που έχω κάνει πράξη. Popper γεζούρι 42 γραμμάρια. Δεν νομίζω να το έχει ψαρέψει κανείς περισσότερο από μένα αυτό το τεχνητό. Τι γίνεται λοιπόν με αυτό το τεχνητό? Αυτό το τεχνητό, το οποίο μου έχει δώσει και τα μεγαλύτερα ψάρια στον αφρό, στο μήκος του και στα γραμμάρια του, παρότι δεν είναι ακριβό τεχνητό, μπορώ να πω ότι είναι από τα πιο αξιόπιστα. Είναι φοβερά ανθεκτικό όσο καιρός και να περάσει, είναι αποδοτικό, δηλαδή σχεδόν όλοι του οι χρωματισμοί δουλεύουν και είναι σχεδόν ασυναγώνιστο στην κατηγορία του. Δεν είναι δύσκολη η ανάκτησή του, αρκεί να το πιστέψεις και να το μάθεις. Realis Pencil 110. Ο Φασαριόζος. Δεν είναι και το πιο εύκολο τεχνητό, αλλά σε κάποιες συνθήκες και σε κάποια περιβάλλοντα, ειδικά σε αυτό το χρωματισμό εδώ πέρα του κεφάλου, μπορεί να φέρει φοβερό αποτέλεσμα. Είναι πάρα πολύ αποδοτικό τεχνητό. Έχει εύκολο Walk the Dog. Σε συνδυασμό με το θόρυβο που κάνει, προσελκύει αρπακτικά από πολύ μακριά. Μιας και μπλέξαμε τα τεχνητά αφρού, σταθερή αξία, Bonnie τη Silex, σε όλα τα μεγέθη. Αυτό είναι το 128 το μεγάλο, πολύ καλό στα γοφάρια, στα λαβράκια, πάρα πολύ καλό. Πολύ ιδιαίτερο τεχνητό, ξεχωριστή πλεύση και είναι καλό να υπάρχει σε κάθε κασετίνα. Πάλι Ilex, το Chatterer, αυτό είναι 130 slim. Και αυτό και το μεγάλο είναι από τα πρώτα μου έτσι καλά τεχνητά αφρού, αποδοτικά, το οποίο είναι, ειδικά τότε, ακόμα και τώρα βασικά, είναι πολύ καινοτόμο, γιατί συνδυάζει πλεύση Walk the Dog και συγχρόνως πετάει νερό κάτι σαν bopper, δηλαδή είναι ένα subsurface, έτσι το έχουν ονομάσει ας πούμε, το οποίο πραγματικά μπορεί να κάνει τη διαφορά εκεί. Δηλαδή μπορεί να έχεις κάποιο τεχνητό και λες ότι
δεν βλέπεις κάποια κινητικότητα, δεν βλέπεις κάποιο ακολούθημα, τίποτα. Μπορεί με ένα τέτοιο ή παρόμοιο να έχεις αποτέλεσμα. Όλα δηλαδή κρίνονται σε μια μικρή σημαντική διαφορά, στη λεπτομέρεια. Μια λεπτομέρεια στην πλεύση είναι αυτό που μπορεί να τα εξητάρει. Μικρότερο Minnow, Dual Hardcore, σχεδόν σε όλα τα χρώματα. Ένα από τα πιο αποδοτικά slim τεχνητά. Όταν λέω αποδοτικά, πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, πολύ καλή πλεύση, μπορεί και κάνει ένα πολύ έντονο wobbling, δηλαδή μπορεί και κουνάει το σώμα του δεξιά και αριστερά σε μεγάλη ταχύτητα, κάτι το οποίο βοηθάει πολύ σε πολλές συνθήκες ψάρεματος. Και φυσικά δεν είναι ψάρια, είναι δηλαδή μια σταθερή αξία να την έχετε στην κασετίνα σας, σε όλα τα μεγέθη. Απλά ας πούμε το 130 και το 150, ας πούμε ότι είναι λίγο πιο εύκολο στα λαβράκια από 1 ως 3 κιλά να έχει επιτυχίες. Καλά, εννοείται και σε μεγαλύτερα ψάρια, αλλά ας πούμε αυτά που θα συναντήσουμε περισσότερο. Ξέχασα πριν το στήλο. Καλά, μιλάμε ότι οτιδήποτε κατασκευαστεί σε μια τέτοια slim κατασκευή, το οποίο μοιάζει με ζαργάνα. Τώρα το πώς το βλέπει το ψάρι, ένας θεός ξέρει. Το θέμα είναι ότι δουλεύει. Οτιδήποτε λοιπόν βρείτε από το εξωτερικό που να μοιάζει και να έχει αξιοπιστία σε κατασκευή και σε γραμμάρια, θα δουλέψει. Αυτό βασικά από ό,τι φαίνεται δεν πρόκειται να σταματήσει να δουλεύει ποτέ. Είναι πάρα πολύ καλό τεχνητό, μπορούν να πέσουν όλα τα ψάρια πάνω, ακόμα και πολύ μεγάλα ψάρια. Εντάξει, συνήθως ένα τέτοιο τεχνητό είναι καλό να το δουλεύουμε με χοντρά εργαλεία. Δεν θα το πρότεινα κάτω από 1,5 π και κάτω από 45 παράμαλο. Άσχετα το ότι μπορείς να το δουλέψεις και με λιγότερο. Σας το λέω εκ πείρας. Μια κατηγορία τεχνητών, τα pencil, τα οποία δεν έχουν σχεδόν φανεί καθόλου, δεν έχουν ψαρευτεί, δεν έχουν έτσι συζητηθεί πάρα πολύ σε σύγκριση με άλλους τύπους έτσι στην Ελλάδα. Εδώ σας δείχνω το Adagio της Dual, κατά τη γνώμη μου ένα από τα πιο καλά τεχνητά που κυκλοφορούν στα γοφάρια και στις λίτσες, γύρω στα 40 γραμμάρια και στα 15 εκατοστά περίπου. Φοβερή βολή, πολύ καλή κίνηση μες στο νερό, πολύ γρήγορη εναλλαγή από side to side, μεσαίο και βάρη εξοπλισμό spinning. Έχουμε πολλές πιθανότητες να πάρουμε ψάρια με αυτό. Blue Scout 130 BBH, από τα καλύτερα pencil που κυκλοφορούν, σταθερή αξία. Γοφάρια, λίτσες, λαβράκια, 100%. Δεν πρέπει να λείπει από καμία κασετίνα. Φοβερή βολή, slim χαρακτηριστικά, play παντού, σε οποιοδήποτε βάθος. Δηλαδή τι το ψαρέψουμε στο μισό μέτρο με γρήγορη ταχύτητα, τι το αφήσουμε να πάει προς τα κάτω, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Απλά παραπάνω πληροφορίες θα δούμε σε άλλο θέμα που θα είναι αποκλειστικά για τα pencil τεχνητά. Pencil Popper από τα καινούργια τεχνητά της Duo. Ποιο είναι το πιο βασικό χαρακτηριστικό που έχει αυτό το τεχνητό, το οποίο αν στο μέλλον προσθέσουν και λίγο μπίλιες μέσα για θόρυβο, θα γίνει ακόμα πιο αποδοτικό. Κάνει πολύ ωραίο Golden Dog, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με το παραδοσιακό Golden Dog, το οποίο πάει δεξιά και αριστερά. Είναι κατά κάποιο τρόπο σαν να σηκώνει το κεφάλι και σαν να το χτυπάει δεξιά και αριστερά, το οποίο είναι, ενώ μοιάζει ίδιο, δεν έχει καμία σχέση με την κλασική πλεύση που μπορεί να έχει παράδειγμα ένα Chihuahua ή ένα Skimmer. Πολύ καλό
και πολύ ξεχωριστή έτσι πατέντα. Το κοφτό του και κυριτό κεφάλι, ειδικά όταν έχει λίγο κυματισμό ή αέρα, μπορεί και το τοποθετεί σωστά, δηλαδή ανάλογα με τον εξοπλισμό, και δεν χάνει εύκολα την πλεύση. Μπορεί να σου φαίνεται λίγο παράξενο και ας πούμε μπορεί να μην είναι τόσο αποδοτικό όσο κάποια άλλα τεχνητά αφρού, αλλά το γεγονός ότι μπορεί και πλέει και ειδικά σε λίγο κυματισμό να στέκεται, αυτό είναι πολύ σημαντικό ψηλό. Δηλαδή υπάρχουν τεχνητά που είναι καλά και δεν μπορούν να σταθούν πάνω σε λίγο κυματισμό και σε λίγο αέρα. Αυτό λοιπόν, παρά το μικρό του μέγεθος, μπορεί και στέκεται. Κάτι το οποίο του δίνει σαφώς πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και μπορεί να δουλέψει σχεδόν σε όλα τα περιβάλλοντα, έτσι. Με αποκλειστικότητα σε λαβράγια και γοφάρια, σαν είδος ψαριού. Ένα από τα κορυφαία τεχνητά στον κόσμο, χρόνια τώρα. Tide Minnow Slim 200. Ίσως είναι το πιο λεπτεπίλεπτο τεχνητό που έχει βγει μέχρι τώρα, με φοβερή σιλουέτα, πολύ καλά χρώματα, αξιοπιστία στα υλικά και φοβερή πλεύση. Δηλαδή ειδικά αυτό το τεχνητό δεν πρέπει να λείπει από καμία κασετίνα. Πιάνει τα πάντα, όλα τα ψάρια, όπου και να το ρίξεις, σε οποιοδήποτε είδος. Παρά το μεγάλο του και μακρύ μέγεθος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και σε light μορφές, δηλαδή και με light εξοπλισμούς, παρόλο που είναι λίγο βαρύ. Είναι πάρα πολύ καλό και ιδανικό για τα λαβράκια, καλά, για όλα τα ψάρια, και για λούτσους και γοφάρια. Απλά ας πούμε στα λαβράκια μπορεί να κάνει τη διαφορά και να τα εκεί που ας πούμε ρίχνεις ένα σωρό άλλα μικρά τεχνητά ή ακόμα και σιλικόνες και τεχνητά αφρού που είναι αποδοτικά, να μην δουλεύουν και να κάνει αυτό το μήνο τη διαφορά. Αυτό το χρώμα είναι πραγματικά στα νερά μας ασυναγώνιστο. Όλα δουλεύουν, απλά αυτός ο κέφαλος είναι ασυναγώνιστος. Εντελώς. Το αγαπημένο μου τεχνητό σχεδόν σε όλα τα μεγέθη, ειδικά στο 133, το οποίο δεν υπάρχει πια, νομίζω δεν βγαίνει και είναι και πολύ δύσκολο να το βρεις. Sea Figure της Lightcraft. Ίσως το καλύτερο μήνο στον κόσμο. Αποδοτικό σχεδόν σε όλα τα νερά, σχεδόν σε όλα τα είδη. Πολύ καλά χαρακτηριστικά λιθοφάνειας, πολύ καλή πλεύση, πολύ καλή αντοχή. Όπου τα βρείτε, σαρδέλες, σαρδελοειδή χρώματα, διάφανο και πράσινο. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σε κάθε κασετίνα. Δίνει όλα τα ψάρια, ειδικά το μεγάλο, φοβερές επιτυχίες σε λούτσους και σε γοφάρια. Πολύ αποδοτική εταιρεία και βασικά πολλά μοντέλα της Lightcraft, τα οποία δεν τα έχω εδώ πέρα, είτε τα έχω χάσει. Είναι καλό να υπάρχουν σε κάθε κασετίνα, θα το δούμε σε επόμενα θέματα, γιατί είναι μια εταιρεία η οποία δεν έχει πιάσει πολύ στην Ελλάδα, δεν έχει φανεί, αλλά πιστέψτε με, δεν πρέπει να λείπει από την κασετίνα σας. Πολλά μοντέλα. Είναι πραγματικά ίσως η πιο εταιρεία στο spinning, διότι έχει σχεδόν σε όλες τις κατηγορίες της, έχει μοντέλα τα οποία κάνουν τη διαφορά πραγματικά, και από άποψη χρωμάτων, από άποψη αξιοπιστίας, από όλες τις απόψεις. Μια τελευταία αναφορά θα κάνω στα μομότια. Μου έχει μείνει μόνο ένα, γιατί μου τα φάγανε οι λούτσες και τα γοφάρια. Ασυζητητή, μια εταιρεία που έπιασε, Ιταλία, γενικά στη Μεσόγειο, Ιταλία, Ελλάδα είναι νομίζω οι πιο φημισμένες περιοχές. Νούμερο 1 λουτσοψαράκια και για γοφάρια. Καλά, εννοείται και για λαβράκια, απλά πρέπει να υπάρχουν στην κασετίνα του καθενός
κάποια τέτοια τεχνητά. Εγώ προτιμώ κυρίως το 180, το floating, διότι μπορεί και δουλεύει σε πολύ αργή κίνηση και ας πούμε ότι έχει λίγο πιο ανοιχτή πλεύση. Ενώ το 190 ας πούμε είναι λίγο πιο βαρύ, έχει πιο κλειστή πλεύση, μπορεί να αναπτύξει μεγαλύτερη ταχύτητα, αλλά εγώ προσωπικά δουλεύω τα 180 σε όλους τους χρωματισμούς. Ανοιχτόχρωμα και πράσινο φωσφοριζέ πορτοκαλί δουλεύει πάρα πολύ καλά, ειδικά στους λούτσους, και το γνωστό μπαρ αυτό με τις ρίγες τέλος πάντων, χρόνια τώρα, μεγάλος φάχτης, δεν πρέπει να λείπουν από καμία κασετίνα. Μπιλμπάρα, του φίλου μου του Σπύρου, του Pin My Fish, ο λεγόμενος Μπιλμπάρας. Λοιπόν, πολύ ξεχωριστό τεχνητό, δύσκολο, κουραστικό, αλλά πολύ αποδοτικό. Αν το παλέψετε, θα έχετε πολύ καλές αναμετρήσεις. Δηλαδή είναι ένα τεχνητά που δεν παίζουν πολύ στα νερά, δεν ψαρεύεται πάρα πολύ, δεν φαίνεται και πραγματικά μπορεί να κάνει διαφορά σχεδόν σε όλα τα χρώματα. Εγώ προτιμώ ας πούμε το λευκό περισσότερο. Πολύ δυνατό τεχνητό, με πολύ μεγάλο και ανοιχτό walk the dog. Απλά θέλει λίγο υπομονή στα χέρια και λίγο καλό εξοπλισμό για να βοηθάει, γιατί αλλιώς κουράζεσαι εύκολα. Σίγουρα δεν πρέπει να λείπει από καμία κασετίνα. Little Jacks, Ioris. Όταν πρώτο ήρθε αυτό το τεχνητό στην Ελλάδα και το ψαρέψαμε, δεν πιστεύαμε στα μάτια μας. Δεν φαινόταν να έχει κάποια ιδιαίτερη πλεύση, ήταν ένα pencil το οποίο δεν είχε ας πούμε τα βασικά χαρακτηριστικά, δεν είχε την καλή βολή, δεν είχε αυτό που είχαμε δει από άλλες εταιρείες τέλος πάντων. Όταν όμως έπεσε στο νερό και άρχισε να ψαρεύεται, το τι ζημιά έκανε στους λούτσους δεν λέγεται. Πολύ ιδιαίτερο τεχνητό, πολύ ξεχωριστό, νομίζω είναι από τα λίγα που μπορεί και δουλεύει σε τόσο αργή κίνηση, δηλαδή και μόνο του να το αφήσεις να πέφτει, ειδικά στους λούτσους, είναι σίγουρο ότι θα φέρει αποτέλεσμα. Το μεγαλύτερο μέγεθος, το 155 νομίζω, είναι από τα τεχνητά που δεν πρέπει να λείπουν από κάποια κασετίνα, και από εκεί και πέρα η χρήση του ποικίλει και αλλάζει ανάλογα το φύραμα. Στους λούτσους δεν χρειάζονται πολλά πράγματα. Στα υπόλοιπα, σε λαβράκια, γοφάρια, καλό είναι ο πειραματισμός και η πιο γρήγορη ανάκτηση αναδιαστήματα. Είναι και αυτό μια πολύ καλή επιλογή. Μπορεί να πιάσει πολύ μεγάλη ταχύτητα και να ψαρέψει σε όλα τα βάθη. Σίγουρα έχω ξεχάσει αρκετά τεχνητά που δεν τα έχω εδώ πέρα, ούτε θυμάμαι που τα έχω. Κάποια στιγμή όμως και αυτά θα σας τα δείξω. Και βέβαια θα μιλήσουμε αναλυτικά ανάλογα και το τι θέλετε περισσότερο να μάθετε. Σε τι είδος ψαριού, σε ποια κατηγορία. Θα τα δούμε σε επόμενα βίντεο. Να είστε όλοι καλά και να βλέπετε τα βίντεο μου.